Πω εντωμεταξύ μόλις έφαγα ένα κομμάτι κορμό, ξέρετε αυτό το σοκολατένιο το γλυκό, στην κατάψυξη που μπαίνει, και είχε τόσο πολύ λικέρ, δεν ξέρω τι βάζουνε ποτό μέσα. Και νιώθω ότι οδηγάω μεθυσμένος ρε φίλε, η ανάσα μου να πούμε μυρίζει αλκοόλ. Τι κάνετε παιδιά, Jimmy Boy εδώ. Μετά από όλα τα πρόσφατα σχόλια που έχω διαβάσει στο κανάλι, θέλω να δώσω χαιρετίσματα σε Πάτρα, Γιάννενα, Κρήτη και σίγουρα είναι και άλλα μέρη, αλλά δεν τα θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Αυτά μου έρχονται στο μυαλό. Είναι φοβερό το πως έχει εξελιχθεί το ίντερνετ γενικότερα, το YouTube συγκεκριμένα. Λοιπόν, έχουμε γίνει πολλοί. Έχουμε γίνει πάρα πολύ για την ακρίβεια στο κανάλι. Δεν φανταζόμουν ποτέ τη στιγμή που το ξεκίνησα ότι θα φτάναμε σε τέτοιο σημείο και θα προχωράμε με το ρυθμό που προχωράμε. Και είναι πολύ εύλογο αυτή τη στιγμή να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς, έναν ξεχωριστά παιδιά. Ευχαριστώ για το support, ευχαριστώ για τις παρατηρήσεις, για τις ιδέες και τις συμβουλές. Τα νέα μου αυτές τις μέρες έχουν να κάνουν ως εξής. Το Σάββατο το πέρασα στο χωριό μου, στο σπίτι των παππούδων μου. Πήγαμε εκεί πέρα και κάτσαμε μαζί με τη Μαρία. Με το αυτοκίνητο πήγαμε, γι' αυτό και δεν είχα καθόλου. Γι' αυτό δεν έχω και πλάνο, αλλιώς θα έκανα ένα πολύ ωραίο motovlog προς τα εκεί. Κάποια στιγμή θα το κάνω. Πήγαμε λίγο να βοηθήσουμε τη γιαγιά μου γιατί έκανε χειρουργείο πριν μια εβδομάδα το πόδι της και χρειάζεται βοήθεια. Το καλό νέο αυτών των ημερών είναι ότι η αδερφή μου πήρε πτυχίο, ορκίστηκε. Μετά από πόσα, 4, 5, 6 χρόνια που ήταν στη σχολή, κατάφερε και την έβγαλε. Και πάνω σε αυτό θέλω να μιλήσω σήμερα για την ακρίβεια, επειδή και πάρα πολλοί με ρωτάτε εγώ τι δουλειά κάνω. Εγώ λοιπόν όταν τέλειωσα το σχολείο, το Λύκειο, ενιαίο Λύκειο, δεν είχα φυσικά καμία σχέση με μηχανές εκείνο τον καιρό. Καμία σχέση. Το μόνο πράγμα που ήξερα να οδηγάω σε 2 ρόδες ήταν το ποδήλατο. Γαμώ την πουτάνα μου ρε πούστη. Βλέπε λίγο, βλέπε. Γαμώτη. Θα με στείλουνε ρε αυτές ρε, θα με στείλουνε ρε. Άντε να δούμε. Τελείωσα λοιπόν το σχολείο και έπρεπε κάτι να κάνω, έπρεπε κάτι να σπουδάσω. Δεν με διέφεραν πάρα πολλά τα πανεπιστήμια τα οποία είχα να διαλέξω. Δεν μπορούσα να αποφασίσω τι ήθελα. Δεν με ενδιέφερε κανένα. Έτσι πως το σκεφτόμουν και νομίζω καλά έχω κάνει μέχρι στιγμής, υποστηρίζω εκείνη μου την απόφαση. Δεν υπήρχε κάτι το οποίο να μ' αρέσει και να θέλω να αφιερώσω τα επόμενα 4 χρόνια της ζωής μου, έτσι. Γιατί δεν είναι ότι απλά πέρασα σε μια σχολή και είναι τουλάχιστον 4 χρόνια. Και δεν ήθελα να τα φάω σε κάτι στο οποίο δεν ήμουν καν σίγουρος αν το θέλω. Οπότε με το που τελείωσα το σχολείο έπιασα δουλειά σε ένα μπαράκι ενός ξαδέρφου μου. Και εκεί άρχισαν τα γνωστά κάθε βράδυ έξω, κάθε βράδυ ποτό. Είχα βάλει 17 κιλά από το ποτό. Το είχα ξεφτυλίσει λίγο. Είμαι σίγουρος πολλοί από εσάς με καταλαβαίνετε, οπότε δεν τρέπομαι να το πω. Ήταν η περίοδος που πίναμε πάρα πολύ. Anyway, και γράφτηκα μετά από παρότρινση των γονιών μου σε ένα δημόσιο ΙΕΚ. Πήγα στην ειδικότητα θερμοϊδραυλικών, να γίνω υδραυλικός. Γενικότερα σε αυτή τη σχολή γνώρισα πολλά άτομα, κάναμε παρέα για πολλά χρόνια. Αλλά ποτέ δεν με τράβηξε αυτή η ειδικότητα ώστε να πω θα ασχοληθώ με αυτό και θα είναι αυτή η δουλειά μου. Οπότε περάσανε 2 χρόνια κάπως ανεκμετάλλευτα. Τι κάνω. Έλα ρε πούστη. Μπράβο το φίλο. Μπράβο. Ποιος τα ξέρει τώρα γιατί μάλλον αυτά. Οπότε τέλος πάντων περάσανε 2 χρόνια ψευτοανεκμετάλλευτα όσο αφορά το τι θα κάνω στη ζωή μου, έτσι. Τότε δεν ασχολήθηκα σοβαρά με αυτή την ειδικότητα, άρχισα να πάλι να δουλεύω σε άλλα μαγαζιά, σε μπαρ, σε καφετέριες. Ώσπου σε κάποια φάση μου κάνει κλικ αυτό με την νοσηλευτική, με τα ιατρικά επαγγέλματα. Θεώρησα ότι είναι κάτι που μου ταιριάζει, που θα μπορούσα να είμαι πολύ καλός. Και έτσι αποφάσισα να πάω ένα ακόμα ΙΕΚ, άλλα 2 χρόνια, και να σπουδάσω νοσηλευτική χειρουργείου, αυστηρά χειρουργείου. Anyway, για να μην σας κουράζω και πολύ, πάνω κάτω αυτή είναι η ιστορία μου, το πώς διάλεξα να πάω νοσηλευτική. Ήταν ψιλοτυχαίο, αλλά ήταν δηλαδή μια απλή σκέψη που είχα και λέω μάλλον θα μου αρέσει αυτό. Και είναι κάτι τελικά το οποίο όσο πήγαινα το γούσταρα ακόμη περισσότερο. Και μέχρι στιγμής έχει εξελιχθεί πάρα πολύ καλά για μένα και γουστάρω πάρα πολύ. Γουστάρω πάρα πολύ. Ξέρω όμως ότι για πάρα πολλά άτομα είναι πολύ δύσκολο αυτό να αποφασίσουν τι να κάνουν στη ζωή τους, να αποφασίσουν τι θα σπουδάσουν, με τι δουλειά θα ασχοληθούν. Είναι από τις πιο δύσκολες επιλογές που έχεις να κάνεις στη ζωή σου. Τι έγινε πάλι ρε. Απλά έμεινε μάλλον.
Και έτσι πως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα γενικά στην παιδεία. Πρώτον, το ότι αλλάζει ο τρόπος που δίνουν εξετάσεις στα παιδιά χρόνο με το χρόνο. Το πώς να μπει στα πανεπιστήμια και το πώς θα βγεις από τα πανεπιστήμια. Οπότε είναι σχεδόν αδύνατο να είσαι σίγουρος όταν κάνεις μια τέτοια επιλογή. Απλά στέκεσαι σε μικρά σημεία τα οποία λες αυτό θα δουλέψει για μένα ή αυτό θα μ' αρέσει μάλλον ή ήδη μ' αρέσει λίγο και θα το δουλέψω. Αλλά γενικός κανόνας, μην κάνετε κάτι επειδή σας το λέει κάποιος άλλος ή επειδή δούλεψε καλά στον φίλο σας, ας πούμε, και νομίζετε ότι θα δουλέψει και σε εσάς ενώ δεν σας αρέσει καθόλου αυτό. Όχι, δεν πάει έτσι. Πρέπει να βάλω βενζίνη εδώ μεταξύ. Γιατί και εγώ στην αρχή ήμουν τελείως χαμένος, έτσι. Τελείως χαμένος. Απλά δούλευα σε καφετήρες και μπαράκια και πήγα θερμοϊδραυλικός. Καμιά σχέση με μένα όλο αυτό. Λοιπόν, νύχτωσε σχεδόν. Έχω φτάσει και Κορδελιό. Το σημαντικότερο νέο όλων δεν σας είπα, ρε. Όσοι με ακολουθούν στο Twitter το ξέρουνε ήδη. Γι' αυτό άμα δεν με ακολουθείτε, ακολουθήστε με. Twitter και Instagram. Τελευταία τα χρησιμοποιώ περισσότερο. Εχθές λοιπόν έκανα παραγγελία. Τι είναι η επικοινωνία, ναι, από το Amazon την παρήγγειλα τελικά. Θα σας δείξω ποια είναι όταν έρθει, δεν θα σας πω τώρα. Παρήγγειλα ένα καλύτερο μικρόφωνο. Παρήγγειλα μια κάρτα SD για την GoPro και μια θήκια διάβροχη για εδώ μπροστά στο τιμόνι για το κινητό. Αλλά επειδή το μυαλό μου είναι αλλού για αλλού, ξέχασα να πάω να βάλω βενζίνη, ρε. Οπότε πάμε να πάρουμε και βενζίνη και επειδή δεν έχω... Θα ανοίξει τα φώτα σου εσύ πώς την κόβεις τη δουλειά. Μάλλον είναι χαλασμένα. Α, όχι, τα άνοιξε. Αλλά βαριέμαι να πάω στο σπίτι ακόμα. Όσο μπορώ θα γυρίσω. Πιστεύω να μην με βρέξει. Επίσης, παιδιά, ξέρω ότι ζητάτε διαφορετικά βίντεο, κυρίως εκτός πόλης, διάφορα άλλα τοπία, όχι τσιμέντο. Εξηγώ στα σχόλια κάθε φορά ότι αυτό δεν είναι εφικτό συχνά, δεν μπορώ να το κάνω συχνά λόγω δουλειάς. Ένας απλός καθημερινός άνθρωπος είμαι, ούτε το YouTube με συντηρεί, ούτε τίποτα. Το YouTube το κάνω από χόμπι, επειδή το γουστάρω. Έτυχε να έχουμε μαζευτεί κιόλας μεγάλη παρέα πλέον και να έχει γίνει γνωστό. Ο καθένας έχει την άποψή του, έχει τη γνώμη του, θέλει να δει διάφορα πράγματα. Αλλά εγώ είμαι αυτός που είμαι. Δεν είμαι κανένας τύπος που κάνει κάθε Σαββατοκύριακο ταξίδι με τη μηχανή του γιατί τα έχω μαζωμένα και μπορώ να τα ξοδεύω που γουστάρω και όποτε γουστάρω. Όχι, δεν είναι αυτή η αλήθεια. Μη με πλάθετε διαφορετικό στο μυαλό σας από ό,τι είμαι. Τώρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο αρέσει ή όχι. Εγώ θέλω να είμαι αληθινός στο κανάλι. Όταν μπορώ και έχω άδεια από τη δουλειά ή με οποιαδήποτε άλλη ευκαιρία, ναι, θα κάνω ταξίδια. Ναι, και εγώ τα γουστάρω. Και ένα παραπάνω να τα δείξω και σε εσάς. Αλλά μέχρι τότε ας γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Ας με γνωρίσετε λίγο καλύτερα μέσα από τα βίντεο, να σας γνωρίσω και εγώ μέσα από τα σχόλιά σας. Γι' αυτό και σήμερα όλη αυτή η ιστορία με το ΙΕΚ, με τη δουλειά, με το πώς ξεκίνησα και πώς έφτασα να δουλεύω στη δουλειά που είμαι, γιατί πολλοί με ρωτάτε που δουλεύω. Και όπως και να έχει, ευχαριστώ άλλη μια φορά που βλέπετε το βίντεο. Ευχαριστώ για τα σχόλιά σας. Τα λέμε την επόμενη φορά, παιδιά. Τσάου.